κάνω Α του πολίτη, Β του ισχυρού, Γ του αγγέλου και Δ του διαβόλου. Δέλτα και κλειδώνω. Δέλτα και κλειδώνεις. Κλειδώσαμε στο Δέλτα, να δούμε το σωστό. Και εδώ έχεις βρει φυσικά και πάμε στη δεύτερη ερώτηση για 200 ευρώ για να μας κάνεις το μεγάλο έπαθλο. Την ερώτηση παρακαλώ. Ένα μαγιαλί του. Είναι το χαρτί που χρησιμοποιούμε περισσότερα απ' όλα με διαστάσεις 2,10 επί 2,97 χιλιοστά. Και λέγεται Α2, Β, Α3, Γ, Α4, Δ, Α5. Γάμα και κλειδώνω. Τι? Γάμα και κλειδώνω. Γάμα, το Α4 είναι το πιο... Το Α4 είναι το κλασικό, αυτό δηλαδή, αυτό είναι το Α4, γιατί αν είναι αυτό πρέπει να έχεις απαντήσει σωστά. Το Α3 τι είναι? Μπράβο, σωστά, μπράβο. Από πού είσαι, Ανδρέα? Καταγωγή μου είναι από Γρεβενά. Γρεβενά. Ωραία τα Γρεβενά. Τουριστικά δουλεύεις τώρα ή μόνο τη σεζόν? Όχι, δούλευα αλλά δεν δουλεύω. Όχι, προς το παρόν όχι. Είναι λίγο πολυπίκυλη η επαγγελματική μου σταδιοδρομία, ναι, που τη στιγμή αυτή είμαι άνεργος. Άνεργος. Κάνε γρήγορα, βάλε τα δυνατά σου να επανέλθεις. Σε παρακαλώ πολύ. Μην περιμένεις από τρίτους. Δεν περιμένω. Σε παρακαλώ πολύ. Πάμε την τρίτη ερώτηση. Για 300 ευρώ. Ποια υποδιόταν την Λοξάνδρα στην ομώνυμη ασπρόμαυρη σειρά της ελληνικής τηλεόρασης? Μια εξαιρετική Ελληνίδα ηθοποιός. Α. Μπέτη Βαλάση. Β. Μπέτη Λιβανού. Γ. Μπέτη Τζένι Καρέζη. Β. Κάτια Ανδρουλάκη. Τη Λοξάνδρα. Πήγαμε κομματάκι πίσω και δεν το ξέρω. Μην με τρελάνεις τώρα. Δεν μπορώ να το... εντάξει. Ναι. Και θα πω πάσο. Φυσικά τι θα πεις. Είναι πανεύκολο, πεζόταν ξανά. Έλα, φύγε από εδώ να μην σε βλέπω μπροστά. Φεύγω. Δεν ξαναρθούμε. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Όλγα Θεοδοσίου. Ασφαλιστική σύμβουλος. Μάλιστα. Μπέτη Βαλάση, Μπέτη Λιβανού, Τζένι Καρέζη, Κάτια Ανδρουλάκη έκανε τη Λοξάνδρα. Α, Μπέτη Βαλάση και κλειδώνω. Αυτή η εξαιρετική Μπέτη Βαλάση, λες εσύ ότι είναι. Μάλιστα. Και κλειδώσαμε. Και είναι φυσικά η Μπέτη Βαλάση. Πάντα τα εύκολα. Αξιαγάπητη γυναίκα. Αξιαγάπητη γυναίκα και ηθοποιός με τρομερό ταπεραμέντο στην έκφραση της ελληνικότητάς της, και αγαπούσε πολύ αυτόν τον μεγάλο ηθοποιό που έφυγε από τη ζωή, τον σύζυγό της, τον σύντροφό της, τον Τίτο Βανδύ. Άλλη μορφή. Άλλη μορφή. Που μια φορά ανεβαίναμε απάνω μαζί και αυτός ασθμένον, γιατί είχε πάθει κάτι στην καρδιά και δεν το επέτρεπε, και μου λέει: κάτσε λιγάκι, Γιαννάκη, μαζί μου. Και μετά ανέβηκε μια κοπέλα, κούκλα μπροστά μας, και λέει: ακολουθάμε, τώρα μια χαρά είμαστε. Αυτός ο άνθρωπος. Να είναι καλά εκεί που είναι. Λοιπόν, γλυκιά μου, παίζεις για 400 ευρώ, είσαι ασφαλιστική σύμβουλος. Δεν μπορώ αυτό. Συμβουλεύεις τώρα τον άλλον να ασφαλιστείτε και καλά. Ναι, τι να κάνεις? Να δούμε, να είσαι καλά, να είσαι ενεργή. Να έχουμε υγεία. Λοιπόν, πάμε για 400 ευρώ. 15 δεύτερα για να απαντήσεις σωστά. Η ερώτηση. Όλγα Θεοδοσίου. Σε ποιο νησί παράγεται η αρμεξιά, που είναι είδος μαλακού λευκού τυριού με προστατευόμενη ονομασία προέλευσης? Μπράβο. Λίμνο. Β. Νάξο. Γ. Άνδρο. Δ. Κρήτη. Προσέξτε. Ένα από τα τρία νησιά είναι αυτό που παράγει την αρμεξιά. Υποπτεύομαι, αλλά δεν θα το ρισκάρω. Εντάξει. Θα πάω πάσο. Ναι, για να σε κάψει. Έλα. Σωστό. Σε ευχαριστώ πολύ. Να είστε καλά. Η υποψία σου μ' άρεσε. Μιχάλη Σαρή, καλώς όρισες. Πρόσεχε. Ηλεκτρολόγια, μηχανικέ. Λοιπόν, αν έχεις πάει ή αν έχεις περάσει, δεν είναι εύκολο γενικά, αλλά αν έχεις περάσει, ενδεχομένως να το ξέρεις. Α, Λίμνο, Νάξο, Άνδρο ή Κρήτη είναι το τυρί που παράγεται και λέγεται αρμεξιά. Το κακό είναι ότι ήμουν φαντάρος στη Λίμνο, αλλά δεν το έχω ακούσει ποτέ και δεν ξέρω αν είναι αυτό τώρα. Οπότε... θα πω την Άξο και θα κλειδώσω την Άξο. Σκέψου, είναι η τελευταία σου απάντηση, να πάρει ο διάολος. Άσε με να σου μιλήσω λίγο. Πώς την άκρη που έβαλες την κεφάλα σου κάτω, ούτε έβλεπες. Η Νάξο κάνει τρομερά τυριά. Η Ελλάδα κάνει τρομερά τυριά. Γι' αυτό και μόνο. Τρομερά τυριά. Αλλά στη Λίμνο ή στην Άνδρο πρέπει να είναι. Αφού εσείς ήσουν στο στρατό εκεί και δεν το άκουσες, πόσο καιρό έκανες φαντάρος?
9 μήνες. 9 τότε ήταν η περίοδος που παραλίγο να την πάρουν οι Τούρκοι τη Λίμνο. Όχι. Α, όχι. Τη φυλάξαμε καλά, δεν βλέπεις. Power, είσαι power. Είσαι power. Λοιπόν, αν χάσεις τώρα θα κερδίσεις μετά. Πάμε σας παρακαλώ. Άνδρο γλυκέ μου, Μιχάλη Σαρή, ηλεκτρολόγια, μηχανικέ. Να σε καλά, τίποτα. Η χαρά της ζωής είναι αυτό που θα σου επιτρέπει να παίζεις μαζί της, τη ζωή. Είσαι παντρεμένος? Είμαι παντρεμένος, έχω ένα παιδάκι 3 ετών. Να, έχεις τρομερή αποστολή. Όλα καλά, έχουμε δουλίτσα. Με τι ακριβώς, πού ακριβώς εργάζεσαι? Τελείωσα ηλεκτρολόγος μηχανικός και μηχανικός υπολογιστών, αλλά πάντα μου άρεσε η ιατρική και το συνδύασα, έκανα μεταπτυχιακό σε ιατρική πληροφορική. Τι μου λες, μπράβο σου ρε. Και τώρα δουλεύω σαν τεχνικός ιατρικών μηχανημάτων. Είσαι τέλειος, συνδύασες δύο πράγματα, είσαι συνθέτης δηλαδή της. Βέβαια. Προσπαθώ. Όχι, ενεργής. Εσείς διεκδικείτε το ποσό των 30.000 από εδώ και πέρα και εσύ έλα εδώ να σας σκοπίσω. Μπράβο Γιάννη μου, γιατί... Ευχαριστώ πολύ. Εγώ ευχαριστώ. Λοιπόν, έχουμε τον Νίκο Λεκό, ο οποίος είναι... Λέκος. Εγώ τώρα θυμήθηκα το φίλο μου το Λεκό, τον τρομερό γραφίστα που μου έκανε ένα εξώφυλλο, να είναι καλά ο Γιάννης αυτός Λεκός, ο οποίος μου έκανε το εξώφυλλο ενός δίσκου της λαϊκής ανθολογίας Βάρναλη που κάναμε μαζί, δηλαδή ήταν... Ο Βάρναλης είναι ο πιτσιρικάς, εγώ τον γνώρισα και είχε άποψη για ποια ποίηματά του θα μελοποιηθούν και ο Γιάννης ο Λεκός έκανε αυτό το πολύ ωραίο εξώφυλλο που υπάρχει. Λοιπόν, Νίκο, θα πούμε πολλά, θα κάνουμε το πρώτο διάλειμμα, θα επανέλθουμε και εσείς παρακαλώ θερμά να παραμείνετε. Έχουμε να πούμε κάτι, ειδικά σήμερα, ασήμαντο. Είμαστε υπέρ του λιτού βίου. Everyday μαλακία. Everyday μαλακία. For what? Για ποιο λόγο? For what? Για ποιο λόγο? Εγώ είμαι το ποτάμι. Γέροντα η ευχή. Άλλαξε την καθημερινότητά σου με την Avon. Έλα στην Avon, τη μεγαλύτερη παρέα ομορφιάς του κόσμου. Γίνε ανεξάρτητη, χωρίς καμία επένδυση. Κέρδισε χρήματα ευχάριστα με τα προϊόντα που αγαπάς. Έλα στην Avon τώρα. Κάνε κλικ στο sellavon.gr. Τα ματοκλάδα σου λαπούν βρε, σαν τα λουλούδα του καμπού. Πιάσε μελωδία 99,2. Γλυκάκι. Σε 7 μέρες είναι ο γάμος και δεν σου μπαίνει το νεκρό. Για να είστε και να αισθάνεστε τέλεια, Lane's Calligram 7 Days. Επαναφορά τη σιλουέτα σε 7 μέρες. Ο πιο γρήγορος Calligram 7 Days για αυτό σου. Το μυστικό της ζωής μου, οι επιλογές μου. Επιλογές που έχουν κάτι το κλασικό. Γιατί το κλασικό είναι αυτό που με εμπνέει και αυτό στο οποίο επιστρέφω πάντα. Σε τραγούδια που δεν ξεθοριάζουν ποτέ. Στο στυλ που με καθορίζει για χρόνια. Σε σχέσεις ζωής που δεν ξεπερνιούνται. Σε ρόλους κλασικούς που σε φέρνουν πιο κοντά στην ευτυχία. Αρκεί να μην είναι απλώς μια συνήθεια, να είναι η επιλογή σου. Αγελαδίτσα από τη Φάγε. Οι απίστευτες ευκαιρίες συνεχίζονται στο Μαρινόπουλο. Παρασκευή και Σάββατο με την κάρτα Club. Σπάλα ελιά βοήου μόνο 6 και 29. Τσιπούρες ηχθειοτροφείου μόνο 6 και 19. Τυριά, χύμα και συσκευασμένα μείον 20%. Χύμα αλλαντικά κοπής, αλμυρά σνακ και τσίπς μείον 30%. Απορρυπαντικό Dixan μεγάλες συσκευασίες σε σκόνη, υγρό ή Power Mix Cups 6 και 85 και καφέδες μείον 15%. Φθηνότερα κοντά μας. Μαρινόπουλος. Έχεις φάει τον κόσμο. Στην ηλεκτρονική, κοίταξες. Τώρα, αποκλειστικά στην ηλεκτρονική, πλυντήριο ρούχων Samsung 7 κιλών ενεργειακής κλάσης Α3+, μόνο 299 ευρώ. Και σε όλες τις λευκές συσκευές, έως 40 άτοκες δόσεις. Ηλεκτρονική, πουθενά φθηνότερα.
The New από την Opel. Το νέο Corsa με σύστημα προειδοποίησης σύγκρουσης. Νέο Corsa 5ης γενιάς. Αυτοκίνητο του 2015. Νιώθεις την ενέργειά σου να τελειώνει. Φάρματον Geriatric. Το μόνο με ginseng G115 και Deanol. Μειώνει το αίσθημα κόπωσης που οφείλεται σε μη ισορροπημένη διατροφή. Φάρματον Geriatric. Ενέργεια για γεμάτη ζωή. Στυλ. Χορτοκοπτικά από 159 ευρώ. Κάποιες δουλειές θέλουν στυλ. Στυλ. Εσύ έχεις. Είστε έτοιμοι να μπείτε σε πλοίο, λεωφορείο, αυτοκίνητο, τρένο ή αεροπλάνο? Για καλό ταξίδι, Travelcam. Η μοναδική φαρμακευτική τσίχλα κατά της ναυτίας των ταξιδιωτών. Travelcam. Για να απολαμβάνετε το ταξίδι. Με την ποιότητα της Vianex. Εταιρεία του ομίλου Γιαννακόπουλου. Είσαι το λιμάνι μου, είσαι η γαλήνη μου. Τώρα πια οι φουρτούνες μου φύγανε για πάντα. Πολυτελές σαλόνι, Το καλύτερο. Πολύ καλός καφές, ο καλύτερος. 11.880. Μην το ψάχνεις. 11.880. Στο Μασούτι φτιάχνουμε τη μέρα μας οικονομικά. Κοτόπουλο, μόνο 1,99. Δημητριακά Νεστλέ, 35% φθηνότερα. Pampers, Active Fit, Baby Dry, 35% πιο φθηνά. Μαλακτικά Lenor, μείον 35%. Σερβιέτες Everyday, προϊόντα Sunny, 40% φθηνότερα με τη Mass Card και Neomat, 1+1 δώρο. Μόνο στο Μασούτι, οικονομικά και ελληνικά. 14900. Ο νέος σου αριθμός για τα ραντεβού σου με τους γιατρούς του παιδί. 14900. Τι έχουμε σήμερα, γιατρέ? Κοτόπουλο. Καλό. Καλό, το καλύτερο. Ούτε έπινε, ούτε ξενύχταγε. Προσωπικότητα. Αδίκως επέθανε. Βρείτε έως το Σάββατο στο Βερόπουλο. Κοτόπουλο, νοπό ελληνικό με 2 και 0,9. Όλα τα απορροφητικά εσώρουχα Sunny Pants Sensitive μείον 40%. Milner Ολλανδίας μείον 25%. Όλα τα σαμπουάν Ultrex και τα προϊόντα Dove μείον 50%. Και όλες τις μεγάλες συσκευασίες Skip με 7 και 99. Η ζωή θέλει κέφι. Η ζωή θέλει Βερόπουλο. Και μην ξεχνάτε ότι μόνο στο Βερόπουλο, Πέμπτη, Παρασκευή και Σάββατο, για κάθε 100 ευρώ ψώνια, σας αφαιρούμε αυτόματα 15 ευρώ. Το ρεύμα της εποχής θέλει οπωσδήποτε να βγάλεις μια selfie. Το ρεύμα της εποχής είναι Elpedison. Έλα τώρα, ξέχνα τα πάγια και πλήρωσε συνολικά μέχρι και 12% λιγότερο από όσα πλήρωνες μέχρι σήμερα για το ρεύμα του σπιτιού σου. Κάλεσε τώρα στο 18128. Μια εταιρεία των ομίλων Ελληνικά Πετρέλαια, Edison και Elactor. Elpedison, ο φιλικός προμηθευτής ρεύματος. Κάθε μέρα έχεις πολλά να κάνεις. Έχεις όμως τον οξύμα που φροντίζει την επιδερμίδα σου και σε προστατεύει, απελευθερώνοντας άρωμα φρεσκάδας που διαρκεί όλη μέρα. Έτσι σου δίνει αυτοπεποίθηση όταν πραγματικά τη χρειάζεσαι. Νοξύμα, σίγουρη προστασία που σε αγκαλιάζει. Οι απίστευτες ευκαιρίες συνεχίζονται στο Μαρινόπουλο. Παρασκευή και Σάββατο με την κάρτα Club. Σπάλα ελιά βοήου μόνο 6 και 29. Τσιπούρες ηχθειοτροφείου μόνο 6 και 19. Τυριά, χύμα και συσκευασμένα μείον 20%. Χύμα αλλαντικά κοπής, αλμυρά σνακ και τσίπς μείον 30%. Απορρυπαντικό Dixan μεγάλες συσκευασίες σε σκόνη, υγρό ή Power Mix Cups 6 και 85 και καφέδες μείον 15%. Φθηνότερα κοντά μας. Μαρινόπουλος. Καλά μιλάμε, σοβαρά πράγματα. Δεύτερο μέρος εδώ στο Hot Seat, στο Sky, από Δευτέρα μέχρι Παρασκευή. Πάρτε τηλέφωνο γρήγορα και τώρα μπορείτε να έχετε την καλοσύνη. Και όποια άλλη ώρα εσείς επιθυμείτε, 2-10-48-00-101. Επαναλαμβάνω, 2-10-48-00-101 για να δηλώσετε συμμετοχή, να δηλώσετε την παρουσία σας, να δηλώσετε ότι υπάρχετε για να υπάρξουμε κι εμείς. Γιατί τα πάντα είναι αμφίδρομα σε αυτή τη ζωή. Λοιπόν, Νίκο Λέκο, τι ιδιωτικός υπάλληλος είσαι?
Έχω σπουδάσει περιβαλλοντολόγος στο Πανεπιστήμιο Αιγαίου και δουλεύω σαν υπεύθυνος ποιότητας, περιβάλλοντος, υγείας και ασφάλειας. Πάμε λοιπόν να παίξουμε για 400 ευρώ. Αφού μου πεις την καταγωγή σου, γιατί με αφορά πάντα. Από Καρδίτσα και Γιάννενα. Καρδίτσα και Γιάννενα. Ήπειρος, πεντατονικό σύστημα, 12αυθοδικό σύστημα. Γιάννη μου το μαντίλι σου, παιδιά της Σαμαρίνας, πανηγύρια με κυρίες, μεγάλες γυναίκες κλπ. Γερόντισσες, γέρους, νέα τραγουδάνε, 12αυθογικά, γαστρονομία. Τι να πεις για αυτή την Ελλάδα και τη διαφορετικότητά της. Λοιπόν, 400 ευρώ, 15 δεύτερα η ερώτηση. Ποιος από τους παρακάτω ορκίστηκε πρωθυπουργός με πολιτικό όρκο? Ένας είναι Α. Αλέξης Τσίπρας, Β. Αντώνης Σαμαράς, ναι σιγά μην νοικοζόταν, Γιώργος Παπανδρέου και Κώστας Καραμανλής. Το Α και κλειδώνω. Α και κλειδώνουμε παρακαλώ και φυσικά είναι ο Αλέξης Τσίπρας. Πάμε για το μαξιλαράκι. Να παίξουμε σας παρακαλώ 500 ευρώ. Είναι κομβική η στιγμή γιατί αλλάζει ο χρόνος. Πάμε στα 30 δεύτερα και είναι προσφορά του Μαρινόπουλου. Πάμε σας παρακαλώ. Οι πρώτοι άνθρωποι που πάτησαν το πόδι τους στη σελήνη το 1969 ήταν ο Νίλ Αρμστρόνγκ και ο Α. William Anders, Β. James Lovell, Γ. Frank Borman, Δ. Edwin Buzz Aldrin. Κάθονται και βλέπουν πώς μιλάω εγώ αγγλικά. Επειδή δεν είμαι σίγουρος, θα πάω πάσο. Θα πας πάσο, άντε να το βρει ο άλλος τώρα. Καυτή καρέκλα αν δεν το ξέρεις. Και πάμε τώρα την ερώτηση, μετά θα τα πούμε. William Anders, James Lovell, Frank Borman, Edwin Buzz Aldrin. Μαζί με τον Άστερον. Ποιος από αυτούς πάτησε τη σελήνη? Δεν το ξέρω. Και την πάτησες εσύ. Ας πω το Β. Κλειδώνω το Β. Δηλαδή ο James Lovell. Ναι. Συγγνώμη, έχουμε τον Κουνιάγκα. Το Κουνιάγκα, μπορώ να το ρωτήσω. Είναι, να σου πω κάτι, είναι άδικο να έρθεις μετά από πάσο και να σου τύχει τέτοια ερώτηση. Εντάξει, να κάνεις το παιχνίδι. William Anders, James Lovell, Frank Borman, Edwin Buzz Aldrin. Συγγνώμη, Θεέ Κουνιάγκα. Δεν θέλω να μου πεις αν το ξέρεις και μην πεις την απάντηση. Το ξέρω. Το ξέρεις? Ναι. Κρυφά πες μου, κρυφά. Κρυφά. Κρυφά, κρυφά. Ναι. Aldrich. Aldrin. Αυτός. Άκουσα να σου πω τι γίνεται εδώ. Έχει γίνει μια... Εγώ τι καταλαβαίνω. Αν είναι αυτός ο Aldrin. Μπορεί και να είναι. Τα ξέρει όλα ο Θεός, γι' αυτό. Ο Θεός τα ξέρει όλα. Να πω κάτι. Τις προάλλες, εγώ διαβάζω κάκιστα. Τις προάλλες μου ήρθε το Σβατζενέγκερ με μικρό όνομα. Και λεγόταν Αστραχβαλέ Μπουντρουλιτζλουμ. Κάπως έτσι. Ήξερα εγώ το μικρό όνομα του Σβατζενέγκερ. Η ψυχολογία ποια είναι? Αν σου γράφε Aldrin, θα δεις ότι θα πήγαινε ο νου σου. Σου βάλαν όλο το επώνυμο και το όνομα του πατέρα του και αυτά. Αυτό με μπερδέψε. Δεν πειράζει. Λοιπόν, ξέρω εγώ. Να δούμε το σωστό. Κοίτα. Θεέ, πραγματικά είσαι πράσινος θεός Παναθηναϊκός. Λοιπόν, να είσαι καλά ρε γλυκιά μου πάρει και αχαγιά. Και αχαγιά. Είσαι τραπεζικός υπάλληλος. Σε ποια γειτονιά? Στα Πετράλωνα, κάτω Πετράλωνα. Στα Πετράλωνα. Κατάγεσαι? Καταγωγή από το Κιλκής. Κιλκής. Γεννήθηκε ο Σάκης ο Πουλάς εκεί. Γεννήθηκα Πάντρα όμως, μεγάλωσα Βόλο. Ναι, και ο Σάκης γεννήθηκε Κιλκής και μεγάλωσε στον Πειραιά. Στη στάση Καμπούρη. Καταλαβαίνεις τώρα, στάση Καμπούρη στον Κορυδαλό. Για να το βρεις έπρεπε να πας Πειραιά και να έρθεις ξανά Αθήνα να ρωτήσεις. Λοιπόν, να είσαι καλά αγάπη μου. Χάρηκα πολύ. Εσείς διεκδικείτε το ποσό των 30.000. Των 20.000, μην κάνω κανένα λάθος. 20.000 αυτού, ευχαριστώ. Ευχαριστώ. Πραγματικά δεν θέλω να το έχω πει και σε άλλους φίλους, κοντύτερους, δεν θέλω να αισθάνεσαι κόμπλεξ γι' αυτό. Θέλω τον καλό σου λόγο. Τίποτα, υγεία, κουράγιο και να λέμε κάθε πέρσι και χειρότερα.
Να λέμε κάθε πέρυσι και χειρότερα. Να λέμε και να ισχύει κιόλας. Και να ισχύει και να πηγαίνουμε στο καλύτερο. Γιατί λέμε κάθε πέρυσι και καλύτερα. Μπράβο. Πολύ ωραία, πάρα πολύ ωραία. Αυτό είναι δικό μου που είπες. Σε είδα τι τύπος είσαι. Μίλαγα για τον Τσίπρα και έβγαλες φλίκτενες. Μη σου πω τι έπιανες εκείνη την ώρα. Τέλος πάντων. Πέτρος Αλεξόπουλος. Τι ιδιωτικός υπάλληλος είσαι, γλυκέ μου? Είμαι σε μια εταιρεία πιστοποίησης ανθρωπίνου δυναμικού. Α, δεν το ήξερα αυτό. Πιστοποιούμε οποιαδήποτε σχεδόν ειδικότητα που μπορεί να θέλει κάποια εταιρεία να έχει πραγματικά υπαλλήλους με γνώσεις πάνω στο αντικείμενο τους. Λοιπόν, να είσαι καλά, πάμε για το μαξιλαράκι. 30 δεύτερα, εύχομαι μόνο μου την καρδιά να απαντήσεις σωστά, γλυκέ μου, Πέτρο. Πάμε. Πέτρος Αλεξόπουλος, μετά καταγωγή. Σε ποιο άθλημα συναντάμε το καναβάτσο? Ωραία. Μάλλον έχει και μέσον. Α, στην ιστιοπλοεία. Β, στην πυγμαχία. Γ, στο κρίκετ. Δ, στην υπασία. Β, στην πυγμαχία. Στην πυγμαχία και κλειδώνεις στο Β. Στο Β κλειδώνω, ναι, στην βέβαια, θα πρέπει να κλειδώνετε και φυσικά είναι η πυγμαχία. Πάμε σας παρακαλώ για 700 ευρώ να παίξουμε τώρα. Από πού καταγέσαι, Πέτρο μου? Καταγωγή είμαι και από τις δύο γονείς, από την αρχαία Ολυμπία. Πω, αρχαία Ολυμπία, δεν λέει πύργο με τον όχι, αρχαία Ολυμπία είμαι, με 6 χιλιόμετρα από την αρχαία Ολυμπία και 8 από τον πύργο, οπότε. Όχι, μια χαρά, αρχαία Ολυμπία. Ολυμπία, μεγάλη δουλειά. Εγώ δεν τρέπομαι Ολυμπία. Από εκεί πηγάζουν οι ιδέες των Ολυμπιακών αγώνων, όσο και να έχουν προωθεί και αυτές. Πάμε σας παρακαλώ, την ερώτηση. Καλή επιτυχία από καρδιάς. Πολλά βασιλικά μέλη νόσησαν από αυτή την ασθένεια. Γι' αυτό λέγεται και βασιλική νόσος. Α, το γλαύκομα. Β, η μεσογειακή ανεμία. Γ, αιμοφιλία. Δ, ο ερυθυματώδης λύκος. Από τα συμφραζόμενα μπορεί να το βρεις, αν δεν το ξέρεις. Εγώ από τα συμφραζόμενα κάπου πάει το μυαλό μου. Αλλά θα πω πάσο γιατί είναι κρίμα να το κάψω. Βεβαίως, είναι πολύ λογικό και είναι έξυπνη σειρά. Η σειρά σου σε ευνόησε στο πάσο από ό,τι βλέπω. Έλα, γλυκέ μου, θα σε ξαναδώ μετά. Ανδρέας Μπούσμπας, τι ωραίος. Μ' άρεσε πολύ που αμέσως στην αρχή μπήκε στη διαδικασία να έχεις συμμετοχή αυτό που έκανα. Το γλαύκομα, η μεσογειακή ανεμία, η αιμοφιλία ή ο ερυθυματώδης λύκος είναι η ασθένεια που έπασχε να βασιλείς και λέγεται βασιλική νόσος. Πάντως εύκολα αποκλείονται πράγματα. Εύκολα αποκλείονται, έλα. Έχεις 23, 22. Δεν το ξέρω, θα πω στην τύχη το γάμα και θα κλειδώσω. Το γάμα. Να πω γιατί. Το γλαύκομα γιατί να λέγεται βασιλική? Είναι, αν θυμάμαι καλά, δεν ξέρω κάποιος να... έχει σχέση με τα μάτια, δεν έχει η Αλεξάνδρα μου? Ναι, η μεσογειακή ανεμία είναι η γνωστή μεσογειακή ανεμία που δεν νομίζω. Ο ερυθυματώδης λύκος είναι ο γνωστός λύκος. Ναι, όχι λέμε, είναι άνθρωποι που έτσι λέγεται η ασθένεια. Η αιμοφιλία μπορεί να είναι στη βάση που πολλοί από αυτούς πάνε και μεταξύ τους. Στο σκεπτικό αυτό ότι λίγο πολύ όλες οι υπόλοιπες τέλος πάντων νόσοι είναι κοινές, θνητοί. Ενώ δεν την ακούς τόσο πολύ συχνά την αιμοφιλία. Με το σκεπτικό αυτό τώρα, αν έχω δίκιο, θα δείξει πορεία. Πάμε το σωστό παρακαλώ. Μαρανέοι τυμπάνιστε, σωστό. Μαρανέοι τυμπάνιστε, σωστό. Πάμε σας παρακαλώ πάρα πολύ για 1000 ευρώ τώρα. Ανδρέα Μπούσμπα, έλα τώρα. Δεν έχεις πάσο βέβαια, αλλά είσαι λίγο πιο καλά. Δεν έχεις πάσο, αφού έχεις πει πάσο. Δεν είπες 2 πάσο, δεν τα λέμε. Σωστά. Δεν έχουμε δει. Νομίζω έχουμε δει. Πότε τα αλλάξατε. Λοιπόν, πάμε σας παρακαλώ. Πάμε. 7 ερωτήσεις έχουν μείνει, 4 παίκτες μου. Πώς ονομάζεται η περιοχή της ατμόσφαιρας από την επιφάνεια της Γης μέχρι το ύψος των 15 χιλιόμετρων? Πρόσεξε, της ατμόσφαιρας μέχρι το ύψος 15 χιλιόμετρων. Πριν φύγουμε δηλαδή. Α. Τροπόσφαιρα. Β. Ιονόσφαιρα. Γ. Στρατόσφαιρα. Δ. Μεσόσφαιρα. Μεσφαίρα. Όλα μεσφαίρα είναι.
Γιατί είναι στη σφαίρα μας. Ελπίζω να είναι και στη σφαίρα των γνώσεών σου. Αν δεν είναι, φαίνεται ποια είναι πάντως. Θα πω το Γ, διότι είναι πιο ακουστό, πιο γνωστό και θα κλειδώσω εκεί. Κλειδώσαμε στο Γ. Στην περιοχή αυτή πραγματοποιούνται όλα τα μετεωρολογικά φαινόμενα. Άρα γιατί μου λέει το Β. Έτσι όπως το άρα για το Β λες. Με την ενόσφαιρα, δεν ξέρω. Είσαι πολύ ωραίος παίκτης καταρχήν και ωραία φυσιογνωμία. Κουνιάγκας. Νομίζω ότι είναι η τροπόσφαιρα. Ποιο? Τροπόσφαιρα. Τροχόσφαιρα. Τροπόσφαιρα. Δεν πετυχαίνει πάντως σωστά, αλλά προειδεάζει λίγο. Προειδεάζει λίγο το που θα φεληθούμε, αυτό εννοώ. Και το λέει πολύ ωραίο, οπότε εσύ πιστεύεις τώρα και ακόμα μετά δεν ξέρει ότι ξέρει. Οπότε είναι πολύ καλό αυτό που κάνει. Το ζεστό. Είναι φοβερό. Αντρέα, χάρηκα πολύ που σε γνώρισα. Επίσης. Και το εννοώ πραγματικά. Και εγώ το εννοώ. Ξέρεις, καμιά φορά όταν οι άνθρωποι έρχονται πρόσωπο με πρόσωπο γίνονται περισσότερο αντιληπτοί. Τώρα εντάξει, μπορεί να με θαύμαζες σαν άντρα, ας πούμε. Αλλά. Ναι, για σας. Έχεις φέρει κανένα φίλο εδώ. Εσείς διεκδικείτε το ποσό των 10.000 από εδώ και πέρα. Χάρηκα πάρα πολύ. Μ' άρεσε αμέσως η προσταμωτικότητά σου. Δεν είναι εύκολο όταν είμαστε σε έκθεση. Και εγώ μην νομίζεις, φτάσαμε στις 120 εκπομπές περίπου μαγνητοσκοπημένες για να βρω τον εαυτό μου. Εσείς πώς θα το βρείτε, ποτέ? Λοιπόν, πάμε σας παρακαλώ. Λοιπόν, δύο πολύ κλεισιά θέλω να πω. Δύο μεγάλες κλεισιαδούρες που θα λέγαμε. Δεν είναι κλεισιαδούρα. Όχι, θα το πω, το προλογίζω κάπως έτσι. Κάτι που λείπει και λείπει για πολλούς λόγους, αλλά θα πω ότι να μπορέσουμε να ξαναβρούμε το χαμόγελό μας, να χαμογελάμε πάλι, να ξαναγίνουμε άνθρωποι όπως παλαιότερα και να ξαναβρούμε τον υλισμό μας. Και το βασικότερο, το πιο μεγάλο από αυτά, παιδιά, πραγματικά να έρθετε να παίξετε, είναι μια φοβερή εμπειρία και μια πάρα πολύ ευχάριστη. Και το εννοώ. Ευχαριστώ πολύ. Έλα πάλι η Όλγα Θεοδοσίου. Χαίρομαι που είσαι απέναντί μου. Ανακεφαλαιώνοντας να πω ότι είναι 6 ερωτήσεις για εσάς τους 3 παίκτες που έχετε απομείνει. Εδώ να πω τι συμβαίνει. 32 ο χρόνος. Να είσαι χαλαρή. Όσο πιο χαλαρή είστε, τόσο καλύτερα. Όσο πιο μπαίνεις στη διαδικασία της δικιάς σου σκέψης, μπορεί να απαντήσεις. Παίζουμε και με την τύχη. Δεν έχουν δυσκολέψει ακόμα οι ερωτήσεις. Σας το λέω, δεν είναι δύσκολες οι ερωτήσεις. Έχετε φέρει κάποιο γνωστό εδώ? Βέβαια. Ποιος? Την κορούλα. Πού είναι η κόρη σου? Γεια σας. Αγάπη μου γλυκιά. Και τις δύο κουμπαρούλες μου. Πώς σε λένε? Πινελόπη. Πινελόπη γλυκιά μου. Και δίπλα είναι η φίλη σου που γελάει. Ναι. Τι είσαι εσύ? Κολλητή της. Κολλητή, είστε κολλητή. Κουμπάρα σου ποιος είναι? Να η μία. Καλησπέρα. Γεια σου, κουμπάρα. Γεια σου, καλές απόκριες. Να πω, εσύ τι σχέση έχεις εκτός από κουμπαριλίκη? Εμείς είμαστε αδελφικές φίλες από την Τετάρτη Δημοτικού. Από την Τετάρτη Δημοτικού, πω, 50 χρόνια, Πολλά λέτε. Χαμός, παρέα, τρομερή. Έχετε έρθει και άλλοι φίλοι, αλλά ελπίζω να μην είστε φίλων που φύγανε από το παιχνίδι. Όχι. Όχι, ωραία, θα πούμε. Η κυρία δίπλα. Η κυρία είναι γειτόνισσα και κουμπάρα της έχει βαφτίσει το αγοράκι της. Έφερες όλο τη γειτονιά. Και ο κύριος δίπλα. Καμία σχέση. Εγώ είμαι κουμπάρος. Το παιδί είναι δικό σου. Όχι, δεν. Ο Πάρα δίπλα. Ο ξάρεφος του κουμπάρου. Αυτοί μας χαλάσανε. Αυτοί μας χαλάσανε, οι κουμπάροι. Οι κουμπάροι, παιδιά, είναι φοβερό. Σε χαλάσανε. Ο γενικός τι Οι κουμπάροι, βέβαια, ναι, οι κουμπάροι. Δίπλα οι κουμπάρες. Και εμείς κουμπάρες. Κουμπάρες. Και εσύ κουμπάρα. Κουμπαρομπεμπέκα. Κουμπαρομπεμπέκα, πω, ομορφιές, να είστε καλά. Τώρα έτσι για να σε χαλαρώσω, γιατί άλλαξες πραγματικά. Πάμε να παίξουμε για 1.000 ευρώ. Εύχομαι καλή επιτυχία. Ευχαριστώ. Ελάτε την ερώτηση, παρακαλώ. Από τι παρασκευάζεται το γλυκό κουταλιού ροδοζάχαρη? Για να δούμε. Α. Από ρόδι. Β. Από φράουλα. Γ. Από ροδοπέταλα. Δ. Από μούρα. Απέκλειε.
Αποκλείω τα μούρα και τη φράουλα ή από ρόδι ή από ροδοπέταλα. Έχεις φάει σε γλυκό κουταλιού ρόδι? Βασικά, ροδοζάχαρη, ροδοπέταλα, Αν είναι τόσο εύκολο θα είναι σίγουρα το α και κλειδώνω. Από ρόδι γλυκό, παιδάκι μου, έχεις φάει? Για μένα κοίταμε στα μάτια, εσύ. Όχι, όχι. Τότε πες το. Θα χάσεις, θα χάσεις. Α και κλειδώνω. Αλφα και... Επιμένεις, να σου πω κάτι. Να σου πω, σου κάνω από ροδοπέταλα δεν έχω φάει. Από ρόδι σου είπα, έχεις φάει γλυκό από ρόδι? Από τι παρασκευάζει το γλυκό κουταλιού? Από ρόδι, έχεις φάει γλυκό ρόδι? Α, η Παρασκευή, σωστά. Εντάξει, ας δούμε. Στο είπα και σου είπα, κοίτα με στα μάτια. Μπορεί να μην με γουστάρεις, κοίτα με στα μάτια. Γλυκό κουταλιού ρόδι και που στείλεις τα κουκούσια μετά, δεν είναι εύκολο. Από φράουλα υπάρχει γλυκό, αλλά ροδοζάχαρη. Ας πρόσεχα. Τα πέταλα του ρόδου και είναι ρόδου, τριαντάφυλλο. Αυτό το είναι μυρωδάτα. Αγάπη μου, θες να φιληθούμε από τώρα? Οκ. Μ' αρέσει που αγωνιάς που πας και έχεις κερδίσει. Όχι. Ελάτε ρε παιδιά το σωστό. Μας κάνει ότι μας θέλει ο Τσίγκος, ο σκηνοθέτης. Μην το χειροκροτήσετε παιδιά. Λοιπόν, ας πρόσεχα. Περίμενε, θα σκοτωθείς κιόλας πέφτοντας. Όχι. Σαν βουτιά έφυγες. Λοιπόν, εσείς διεκδικείτε το ποσό των 5.000 από εδώ και πέρα. Εντάξει, δεν πειράζει. Ας πρόσεχα. Όχι, είμαι βαριά. Παιδάκι μου, τι φοράς, μολύβι? Μολύβι φοράς. Έφερες όλους τους άλλους. Τον άντρα σου τι τον έκανες? Δεν πρέπει να το πω. Δεν πρέπει να το πεις? Όχι. Τι το έχεις θάψει, παιδάκι μου? Τον έχω στο Μέγαρο με το γιο μου. Γι' αυτό. Αλήθεια λέω. Να είσαι καλά, να είσαι καλά. Πολύ εύκολη ερώτηση και ξέρετε αυτό δεν σας επιτρέπει να κερδίσετε ίσως μεγάλο ποσό, γιατί έπεσε το ποσό ξαφνικά, θα μπορούσε να κερδίσει. Προσέξτε τώρα, είμαστε 5 ερωτήσεις, είναι 2 οι παίκτες. Τώρα εσύ θα παίξεις για 1 χιλιάρικο για να πας στο 5.000. Αν απαντήσεις και στις 5 θα κερδίσεις